Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο. Σήμερα θα κάνουμε unboxing, άμα το είπα καλά, σε αυτό το κουτί. Μέσα δεν θυμάμαι τι έχει, θα το δούμε εμείς μαζί. Πρώτα, είναι λίγο δύσκολο για να ανοίξει. Όπα. Κάτι έχει μέσα. Έχει κι άλλο κουτί. Δεν ανοίγει τόσο καλά. Όπα. Παραλίγο να σου πέσει. Κουτί σαν για παπούτσια μου φαίνεται. Και φαντάζομαι να έχει μέσα παπούτσια. Παιδιά, το άνοιξα. Αυτό το δρόμο μου το πήρε η μαμά μου. Ευχαριστώ πολύ. Κάτι γράφει εδώ πέρα αποστολή, δεν κατάλαβα. Και μην πούμε τι έχει. Τέλειο. Τέλειο. Και αυτό εδώ πέρα. Δείξτε στο καμπέλα. Και αυτό εδώ. Παιδιά, μην βλέπετε αυτό το καμπούλι. Είναι πολύ ωραία. Θέλω κιόλας να το δοκιμάσω. Βέβαια να το δοκιμάσεις. Για πάμε. Ωραία. Μη είσαι μπροστά. Για πάμε να τα δοκιμάσουμε. Βλέπετε, μου κάνει πιστεύω. Μου κάνει μια χαρά. Ακριβώς είναι το νούμερο ή είναι και λίγο μεγάλο. Όπα, κάτσε που έφυγε. Ένα τάκ μεγαλύτερο είναι, εντάξει. Καλά, τι νούμερο στο φέρανε. Τι νούμερο στο φέρανε. 35. Όχι, μου είναι τεράστιο. Τεράστιο, Παιδιά, όμως δεν ξέρω. Δεν το έχω δέσει, αλλά... Μην πας τόσο γρήγορα, δεν σε φτάνω. Δεν σε πιάνει η κάμερα. Θέλετε. Ωραίο. Πολύ ωραίο. Πιο σιγά, δεν σε πιάνει η κάμερα. Τώρα, καθίστε γιατί μπορεί, άμα το δέσω, να είναι καλύτερα. Εντάξει, και εκεί μου φαίνεται 35. Νομίζω 35 είχαμε ζητήσει. Γιατί στα αθλητικά 35 φοράς. 34 φορά στα αθλητικά. Εντάξει, μεγαλούτσικο μου είναι. Μοιράζει, θα βάλουμε Εντάξει, κάτω ένα άλλο το κάτω. αθλητικό, άλλο αυτό. Δεν ψηλώνει και τόσο. Σου κάνει όμως πολύ κομψό πόδι. Για να δούμε και το άλλο. Ωραία. Για να δούμε. Κάτσε να το φόρησα ανάποδα. Παιδιά, το φόρησα ανάποδα. Ωραία. Συγγνώμη πάνω από το κολλάν, το φόρεσες. Συγγνώμη κιόλας. Ναι, πάνω από το κολλάν, αλλά τώρα θα το βγάλω. Εντάξει. Τι εσύ κάνεις εδώ. Λίγο μεγάλο σου είναι. Είναι τεράστιο. 2 νούμερα μικρότερο θα το πάρουμε. Άμα θα το πάρουμε 2 νούμερα μικρότερο, βγάλ' το για να μην το χαλάσει να το επιστρέψουμε. Τέλειο. Ωραίο παπούτσι πάντως. Θα δω που μου φτάνει το πόδι. Οκ, παιδιά μου είναι τεράστιο. Οκ. Λοιπόν, αυτό είναι το τέλος του βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσαν τα τακούνια όπως και το βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο.